Όμως, θέλησε να παρέμβει στην εκπομπή, κυρίες και κύριοι, η αναπληρωτής υπουργός Παιδείας, η κυρία Αναγνωστοπούλου. Είναι μαζί μας. Κυρία Αναγνωστοπούλου, καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα. Καλό σας απόγευμα. Τι θέλετε κάτι να διευκρινίσετε στον αέρα και με χαρά θα το ακούσουμε. Τι ακριβώς θέλετε να μας πείτε. Κοιτάξτε, βλέπω πώς παρουσιάζετε τη συζήτηση που είχα το πρωί με τη δημοσιογράφο σας στην πρωινή εκπομπή για το θέμα του ΕΚΑΣ. Ναι. Και αυτό που με εντυπωσίασε είναι ότι παραδέχτηκα με κινησμό, όπως είπε και ο κύριος Πορτοσάλτε στο Twitter του, ότι η χώρα ήταν χρεοκοπημένη. Είπαμε εμείς ποτέ ότι δεν το ξέραμε αυτό. Δεν είναι για το ΕΚΑΣ, είναι για τον ΕΝΦΙΑ η ερώτηση που σας έκανε. Ή για το ΕΚΑΣ ή για τον ΕΝΦΙΑ, ναι, και για τον ΕΝΦΙΑ επίσης. Ναι, ότι υποσχεθήκαμε και ότι δεν μπορούσαμε να το κάνουμε στην πράξη, να το εφαρμόσουμε, την κατάργηση του ΕΝΦΙΑ. Ναι. Μήπως παραλείψατε στο ενδιάμεσο ότι είπα ότι προσπαθήσαμε με νύχια και με δόντια να διαπραγματευτούμε όλα αυτά τα θέματα και σε κάποια αποτύχαμε. Κυρία Αναγνωστοπούλου, ολόκληρη είπα, δήλωση σας έχει παίξει στα δελτία. Δεν είναι ολόκληρη η δήλωση, συγγνώμη, δεν είναι ολόκληρη η δήλωση, γιατί δεν στέκεστε καθόλου στο σημείο της διαπραγμάτευσης. Κάτι που κάνει και η αντιπολίτευση είναι σαν να μην έχει γίνει διαπραγμάτευση ποτέ σε αυτή τη χώρα, να μην έφτασε μέχρι εσχάτω η διαπραγμάτευση και ξαφνικά εμφανιζόμαστε ότι παραδέχτηκα με κινησμό ποιο πράγμα. Κυρία Αναγνωστοπούλου. Ότι δώσαμε μάχη για κάποια πράγματα, κάποια τα κερδίσαμε όποιος, όπως σε είναι το πρωτογενές πλεόνασμα. Δεν έχει σημασία, γιατί η δήλωση, καταρχάς να βάζουν τα πράγματα στη θέση τους. Ναι, η δήλωσή σας, κυρία Αναγνωστοπούλου, στα βίντεο το δελτίων ειδήσεων του Sky από το μεσημέρι και μετά υπάρχει ολόκληρη και το σημείο της διαπραγμάτευσης το οποίο εσείς λέτε. Όμως το τι εμείς θα σχολιάζουμε σε ένα δημοσιογραφικό πάνελ, σε μια τραπέζι. Νομίζω καταλαβαίνω ότι είναι κάτι διαφορετικό. Ναι, είναι δικαίωμά σας. Οφείλω όμως κι εγώ, οφείλω όμως κι εγώ αν μου επιτρέπετε, ναι δεν σας ακούω τώρα, οφείλω αν μου επιτρέπετε να υπερασπιστώ αυτό που είπα. Ναι. Και το πνεύμα που το είπα και στη συζήτηση που έγινε. Γιατί όταν βγάζετε ότι τώρα αποδέχονται ότι ήταν η χώρα χρεοκοπημένη, γιατί πριν δεν ξέραμε όλοι οι Έλληνες και οι Ελληνίδες ότι είναι η χώρα χρεοκοπημένη. Εμείς το ανακαλύψαμε. Εντάξει, προφανώς για να πηγαίνετε σε ένα πρόγραμμα όπως αυτό της Θεσσαλονίκης δεν το ξέραμε. Ναι, όχι, το ξέραμε πάρα πολύ καλά. Και τότε γιατί τάξατε παροχές, κύριε Αναγνωστοπούλου. Δεν ήταν παροχές, ήταν στο θέμα της διαπραγμάτευσης. Σε ποια σημεία θα επιμείνουμε. Δεν σας ακούω. Δεν σας ακούω, βλέπω μόνο ότι ανοιγοκλίνεται. Σας ακούμε, κύριε Αναγνωστοπούλου, ναι. Δεν σχολιάζουμε κάτι. Σας ακούω, εγώ δεν σας ακούω. Τώρα σας ακούω, ναι. Αλλά ήταν αυτό ακριβώς που είπα. Κοιτάξτε, επειδή αυτή η χώρα υποφέρει και πέραν ΣΥΡΙΖΑ, Νέας Δημοκρατίας και το οτιδήποτε τέτοιο, ένα είναι το ζητούμενο. Έγινε μια διαπραγμάτευση, κατορθώθηκαν μερικά πράγματα πάρα πολύ σημαντικά, γιατί δεν θέλω να φανταστώ τι θα γινόταν αν είχαμε 3,5 και 4,5 πρωτογενές πλεόνασμα, σε τι κατάσταση θα ήμασταν τώρα, τα είπε ο κύριος Χαρδούβελης, δεν τα λέμε εμείς. Και λέω ότι άλλα πράγματα καταφέραμε, αλλά δεν καταφέραμε. Και κρίνεται μία κυβέρνηση στην τετραετία. Δεν κρίνεται από τη μία μέρα. Δεν είναι έτσι όμως, γιατί αδικείται την προηγούμενη κυβέρνηση, την κυβέρνηση Σαμαρά. Τέλος πάντων, λοιπόν, να σταματήσουμε την κουβέντα μας εδώ. Δεν την κρίναμε την προηγούμενη κυβέρνηση στην τετραετία. Έκανε διαπραγματεύση σχεδόν σε όλο το διάστημα. Κύριε Αναγνωστοπούλου, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στη Μαρία Αναστασοπούλου, θα διευκρινίσετε να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πολύ για την παρέμβαση. Και έτσι να είναι αναλυτικά παρουσιασμένα. Ευχαριστούμε πολύ. Είχε την ευκαιρία.